Οι δάσκαλοι δεν θεωρήσαν απαραίτητο να τους ξαναμετρήσουνε. Πρώην πιλότος της Ryanair, κρατήστε το αυτό. Τι να κάνουμε αδερφέ, εμείς φταίμε που πας και κάνεις το ένα. Καλησπέρα σας παιδιά, στα νεάκια μας και σήμερα εδώ στις επάλξεις, στο καθιερωμένο μας ραντεβού κάθε Τρίτη και Σάββατο, εκτός απρόπτου, κάπου εδώ, να κάνω μία ειδική μνήα για τους πρώτους 100 subscribers στο YouTube. Σας ευχαριστώ από καρδιάς. Και πάμε όπως είμαστε να ξεδιπλωθούμε και σήμερα. Θα ξεκινήσουμε λίγο έτσι με κάπως πιο εύθυμα νέα και θα περάσουμε στα πιο σοβαρά στη συνέχεια. Πάμε λοιπόν. Την 9η Μαΐου όλοι ξέρουμε ότι είναι η μέρα νίκης, στην οποία γιορτάζουν οι Σοβιετικοί την νίκη τους ενάντια στο ναζιστικό καθεστώς. Ωραία, ωραία μέχρι εδώ. Ξέρουμε ότι ο Βλαδίμηρος οργανώνει μια ωραία μεγάλη παρέλαση εκεί στη Μόσχα, στην Κόκκινη Πλατεία. Έρχονται όλοι οι δημοκράτες του κόσμου, κάτι Κορεάτες, κάτι Κινέζοι, κάτι Λευκορώσοι κτλ. Και πανηγυρίζουν. Αυτό που δεν ξέραμε μέχρι πρότινος είναι ότι γιορτάζεται και στην Ελλάδα αυτό. Ναι, βεβαίως, γιορτάζεται και στην Ελλάδα. Ξέραμε ότι στο Σύνταγμα και γενικότερα στο κέντρο της Αθήνας μαζεύονται για να συγκεντρώσουν Πακιστανοί, Κούρδοι, το ΠΑΜΕ, η ΓΕΣΕ, η ΑΔΕΔΗ. Όμως, τις προάλλες κατέβηκαν και οι Ρώσοι να διαδηλώσουν γιορτάζοντας την ημέρα νίκη. Και κάπου εδώ έχω να πω ότι κάτι τέτοια βλέπουμε και αισθανόμαστε ότι η χώρα μας έχει πάρει την κατιούσα. Και μετά από το πρώτο ευτράπελο που ήταν στην Αθήνα, πάμε όπως είμαστε σε ένα άλλο πολύ όμορφο περιστατικό που σημειώθηκε σε σχολική εκδρομή. Παιδιά ξεκινήσανε υπό τη συνοδεία δασκάλων εκπαιδευτικών από την Πάτρα για να πάνε εκδρομή στη Θεσσαλονίκη. Κάπου οι άνθρωποι σταματήσανε σε ένα ΣΕΑ να χαλαρώσουν, να παίξουν, να διασκεδάσουν. Όμως, αφού βγήκαν οι μαθητές, όταν γυρίσανε οι δάσκαλοι δεν θεωρήσαν απαραίτητο να τους ξαναμετρήσουνε, γιατί θεωρούσαν ότι έχουν έρθει όλοι. Έλα όμως που το λεωφορείο έφυγε και ξέχασε 2 μαθήτριες πίσω στο ΣΕΑ. Φοβερό σκηνικό, όχι ότι δεν έχει ξαναγίνει, απλά έτσι μας θυμίζει κάθε φορά πόσο έτσι υπεύθυνη είναι η εκπαιδευτική στην Ελλάδα. Και το τονίζω, δεν ισχύει για όλους. Μικρό disclaimer. Το άρθρο δεν αναφέρει αν τις μαζέψαν τις μαθήτριες ή είναι ακόμα εκεί και παίζουν κανένα πρέφα με κανένα παππού εκεί της περιοχής. Μα αεροπλάνα! Και γιατί ξεκινάω με τραγούδι? Γιατί οι επόμενες 2 ειδήσεις έχουν κάποια συνάφεια. Και τι εννοώ? Ένας τυπάς στην Αγγλία, πιο συγκεκριμένα στην Ιρλανδία, πρώην πιλότος της Ryanair, κρατήστε το αυτό, κατηγορείται ότι βρέθηκε στο σπίτι του υπό την κατοχή του κάναβη αξίας 8,5 εκατομμυρίων λιρών. Όπως ήταν φυσικό, τον μπαγλαρώσανε, τον κατηγορήσανε για κατοχή και potential διακίνηση, αυτός δεν αρνήθηκε τίποτα και οι φήμες οργιάζουν για το αν αυτό έχει συνάφεια με την ιδιότητά του ως πιλότος στη Ryanair. Και εμείς δεν μπορούμε ούτε δεύτερο βρακί να βάλουμε χωρίς να μας χρεώσουν. Και συνεχίζουμε στον ίδιο ρυθμό, καθότι έχουμε άλλο ένα χτύπημα της ελληνικής αστυνομίας στο εμπόριο ναρκωτικών. Και τι εννοούμε? Αλβανός μετέφερε με το πλοίο της γραμμής κοκαίνη και διάφορα άλλα πραγματάκια στη Μύκονο. Σοκαρισμένη όλη η κοινωνία παρακολουθεί τη συγκεκριμένη είδηση. Εγώ προσωπικά πρώτη φορά το ξανακούω να συμβαίνει αυτό. Παιδιά, πλοία βλέπετε, αεροπλάνα, δεν βολεύει φάση, βρείτε άλλους τρόπους για τη μεταφορά. Και συνεχίζουμε στη χώρα που μας προσφέρει άπλετο γέλιο, στη χώρα της κωμωδίας, στην Ελλαδάρα μας. Η είδηση μας έρχεται από την Κρήτη και αφορά εμέσως στην ελληνική αστυνομία και πάει κάπως έτσι. Τυπάς σε πλυντήριο αυτοκινήτων έκανε το περιπολικό παλιατζίδικο. Βρήκε ευκαιρία την ώρα που έλειπαν οι αστυνομικοί και αυτός έπρεπε να καθαρίσει το αμάξι, πήρε την τουντούκα και άρχισε να φωνάζει διάφορα πράγματα αλλά παλιατζής. Ο παλιατζής της γειτονιάς σας, όλα τα παλιά σίδερα μαζεύει, παλιά κουρτίσια, παλιά καλελοφέρ. Ο γίγαντας έσπευσε να το ανεβάσει στο διαδίκτυο και οι αστυνομικοί με το που το είδαν έτρεξαν για να πατάξουν το έγκλημα. Κατά τα λοιπά, τον βρήκαν, τον συλλάβαν, απαγγέλθηκαν κατηγορίες για διποίηση αρχής, ο άνθρωπος θα δικαστεί
Τι να πω παρετέρω, τα σχόλια δικά σας. Συνεχίζοντας, πάντα σε εύθυμο ρυθμό, γιατί είπαμε η Ελλαδάρα είναι η χώρα της κωμωδίας. Το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε λοιπόν, είχαμε το ιδρυτικό συνέδριο του Κινήματος Δημοκρατίας. Για όσους δεν ξέρετε, κίνημα Δημοκρατίας ισοδυναμεί με Κασελάκη, ίδρυσε δικό του κόμμα και θα κάνει συμπόρευση με τον Κωνσταντοπούλου και μπλα μπλα μπλα. Και τι είχαμε λοιπόν? Είχαμε διάφορους ανθρώπους να μαζεύονται, τα στελέχη, συνέδρους από άλλα κόμματα, για να μιλήσουν, να υπάρχει ένα brainstorming, να ακουστούν διάφορες απόψεις. Όπως συμβαίνει σε κάθε τέτοια συνέδρια λοιπόν, είχαμε μαγικές στιγμές. Από τη μία είχαμε το Προεδρείο να φωνάζει επί 2 λεπτά συνέδρους, να μην ακούει κανείς, να μην πατάει το πόδι του κανείς στο βήμα. Και μετά από 16 συνέδρους που δεν απάντησαν, εμφανίστηκε μια κυρία στο βήμα, όχι για να μιλήσει, γιατί έψαχνε το κινητό της. Και συνεχίζουμε, καθότι εμφανίστηκαν μυθικές μορφές στο βήμα, από τον μυθικό σωσία του Τάκη Τσουκαλά, ο οποίος έφυγε από το βήμα με ένα θρυλικό. Και φυσικά να μην ξεχάσουμε να μνημονεύσουμε ότι είχαμε και διασημότητες στο χώρο αυτόν, την κυρία η οποία μας θύμισε την γλυκύτατη κυρία από τα παρατράγουδα, η οποία έψαχνε τον Βάγνερ και τον Πουτσίνι. Και αφού είπαμε όλα αυτά τα εύθυμα, τα αφήνουμε πίσω, να σοβαρευτούμε, καθότι τώρα θα πιάσουμε τα πιο σοβαρά θέματα της επικαιρότητας. Είχαμε λοιπόν στη γειτονική μας Αλβανία τις εκλογές για την προεδρία της χώρας, με τους κύριους αντιπάλους να είναι ο γνωστός σε όλους για τις δημοκρατικές του απόψεις Έντι Ράμα και ο αντίπαλος υποψήφιος, πολύ γνωστός στην πολιτική σκηνή της Αλβανίας, Μπερίσα. Οι εκλογές αυτές έχουν συγκεντρώσει πολύ μεγάλη προσοχή τόσο από τη διεθνή κοινότητα, καθότι υπάρχουν πάρα πολλές χιλιάδες παρατηρητές για την ομαλή διεξαγωγή των εκλογών, και από την ελληνική πλευρά, καθότι δεν μπορούμε να ξεχάσουμε τα πολύ πρόσφατα γεγονότα με τον δήμαρχο Χιμάρα, τον Φρέντι Μπελέρη, και το πώς του συμπεριφέρθηκε το κράτος, το καθεστώς του Έντι Ράμα. Φυσικά εδώ να σημειώσουμε ότι παρόλη την ύπαρξη χιλιάδων αστυνομικών και χιλιάδων παρατηρητών, τα φαινόμενα νοθείας και βίας δεν λείπουν ούτε αυτή τη φορά, και φυσικά δεν αναμένουμε με το πρώτο αποτέλεσμα να υπάρχει και οριστικό, καθότι θα υπάρξουν ενστάσεις επί ενστάσεων μέχρι να ανακηρυχθεί ο τελικός νικητής. Κάπου εδώ να τονίσουμε ότι σύμφωνα έτσι με τα πρώτα αποτελέσματα που υπάρχουν, ο Μπερίσα σημειώνει ήδη μια πανηγυρική νίκη, συγκεντρώνοντας πάνω από 50%. Βέβαια αυτό το ποσοστό δεν είναι το ίδιο στα Τύρανα. Έχει συγκεντρώσει πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό σε πόλεις σε κλειδιά. Τώρα, ποια θα είναι η επόμενη μέρα? Με την εκλογή του Ράμα, κατά πάσα πιθανότητα, δεν θα αλλάξουν και πολλά για την καθημερινότητα των Αλβανών. Θα συνεχίσει η Αλβανία να προχωράει τις διαδικασίες ένταξης το 2030. Για την Ελλάδα από εκεί και πέρα πάλι δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι δραματικά. Η ίδια σχέση που είχαμε θα συνεχίσουμε να έχουμε, με τα γνωστά προβλήματα, και θα συνεχίσουμε να έχουμε για το συγκεκριμένο άνθρωπο πάρα πολλά ράματα για τη γούνα του. Και πηγαίνοντας λοιπόν προς το κλείσιμο του σημερινού βίντεο, θα ασχοληθούμε με έναν άνθρωπο που κι αν έχουμε αναφέρει από αυτό εδώ το κανάλι, τον αγαπημένο μας Δονάλντιο Τραμπ. Τι να κάνουμε αδερφέ, εμείς θέμε που πας και κάνεις το ένα πισωγύρισμα μετά το άλλο. Και τι εννοώ? Ο άνθρωπος μας έπριξε όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Θα βάλω δασμούς, θα κάνω το ένα, θα κάνω το άλλο, θα σταματήσω τους πολέμους. Πήγε, έβαλε τους δασμούς, ασχοληθήκαμε όλοι μαζί του και ξεκίνησε. Άρση δασμών, πάυση δασμών με την Ευρωπαϊκή Ένωση, πάυση δασμών με υπόλοιπες χώρες, και ξαφνικά, ενώ ξέραμε όλοι ότι θα έχει τρομερά σκληρή στάση απέναντι στην Κίνα, κάνει και το αμίμητο, να βρίσκει με τον Κινέζο ομόλογο και κάνει από μια ωραιότατη και γενναία πάυση δασμών για τις επόμενες 90 μέρες, αφήνοντας όλους εμάς με το στόμα ανοιχτό και δεν ξέρουμε και τι να περιμένουμε. Και όχι μόνο αυτό, μας το παίζει και φλιρινιστής. Θέλει να πάει στην Τουρκία, λέει, να συμμετέχει για τις διαπραγματεύσεις μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας, υπέγραψε τη συμφωνία για τις γιές με την Ουκρανία. Σε λίγο θα πάει με τη λευκή σημαία, θα πάρει κανένα λευκό του σόβρακο και θα πάει και στα σύνορα μεταξύ Πακιστάν και Ινδίας για να σταματήσει τον πόλεμο. Ρε Δονάλντιε,
Και όπως πάντα, αφού κλείσαμε τον κύκλο των ειδήσεων, θα περάσουμε σιγά σιγά στα αθλητικά μας. Δεν είχαμε πολλά πράγματα. Τελείωσε η συναρπαστική Super League με 2 ματσάρες στην τελευταία αγωνιστική. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 0-1, Ολυμπιακός κέρδισε από συνήθεια. ΠΑΟΚ ΑΕΚ 1-0, κρίθηκε επιτέλους και αυτή η πολυθρύλητη τρίτη θέση, πήγε στα χέρια του ΠΑΟΚ. Η ΑΕΚ κατάφερε να κάνει ένα ιστορικό ρεκόρ, 0-6 έγκυδεσαι, well done. Και την εβδομάδα που μας πέρασε επίσης είχαμε και τη συμμετοχή της ΑΕΚ στο μπάσκετ στο Final Four του Champions League. Δεν τα κατάφερε κοντά στη Μάλαγα, ιτήθηκε στον ημιτελικό, πήρε όμως την τρίτη θέση, κάτι είναι και αυτό. Και πριν φύγουμε και πριν κλείσουμε αυτό το βίντεο, να θυμίσουμε, κάντε ένα like άμα σας άρεσε, ένα subscribe, να μεγαλώσουμε την παρέα και αφήστε και ένα comment να ξέρουμε τι δεν σας άρεσε, τι σας άρεσε, τι θα θέλατε να δείτε από εμάς, γενικότερα να πάρουμε feedback και ιδέες. Αυτά προς ώρας, μέχρι το επόμενο ραντεβού μας, doei!